Ποιος είναι ο πιο γαμάτος ράπας? Ποιος μένει στο σκηνικό με την παράτα? Boom, motherfucker. Ποιος είναι gangsta? Ποιος είναι το α1? Αλήτης. Ακριβώς άπιαστος, ανώμαλος γαμιάς. Τα μουνάκια με γουστάρουνε σαν τρελά. Έλα μαζί μου για πάρτι και θα δεις τι θα πάθεις. Εγώ είμαι ένα κοπρόσκυλο στους δρόμους κάθε βράδυ. VIP σε κάθε μαγαζί, ευπρόσδεκτος πελάτης. Παίρνω το μικρόφωνο και αφήνω μόνο στάχτη. Για να μη σε πάρει ο διάβολος, κάνε στην άκρη. Άσε με να περάσω, άσε με να ξεσπάσω. Τα μπουστόπεδα τσατίζονται με αυτά εδώ που γράφω. Μουνιά που γαμάω και για τα λεφτά που βγάζω. Τι θέλεις να κάνω, δεν μου μένει τίποτα άλλο. Αυτό δεν το σταματάω φίλο, ώσπου να πεθάνω. Τραβάω το χασίσι, γαμάω το μουνί, ναι. Βαράω το καριόλι, είμαι αλήτης. Τραβάω το χασίσι, γαμάω το μουνί, βαράω το καριόλι, είμαι αλήτης. Κάνω μουσική σε άλλο επίπεδο. Για τα κολαράκια που γουστάρω πίσω κόλλητο. Για τα ξαδερφάκια που κάθονται στο κορίδαλο. Και για τους φασαρτίδες που πλακώνονται στο γήπεδο. Μη λες μαλακίες φίλε, άκου τι θα σου πω. Αλήτης σε γαμάει 100%. Βγαίνω έξω στην πίστα, τα κάνω όλα λίμπα με τη